Γιατί έχεις γίνει viral με το τραγούδι του Σταμάτη Γονίδη? Τυχαία νομίζω. Γιατί αυτό το τραγούδι με εξέφραζε πολύ και το αγάπησε πολύ ο κόσμος. Έχετε μιλήσει με το Σταμάτη Γονίδη για αυτό το πράγμα? Όχι, δεν έχουμε μιλήσει ακόμα, περιμένω όμως. Σου ανέβασε story ο Νίνο για σένα που έπαιξες ένα τραγούδι. Τιμή μου. Μιλήσατε με τον Νίνο, τι έγινε? Μιλήσαμε, μου είπε τα καλύτερα, μπράβο, προχώρα, αυτό. Ποιοι διάσημοι σου έχουν στείλει μήνυμα, εκτός από τον Νίνο? Πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ με την Ανδρομάχη που κάνετε όλα τα ξεχνά σε ένα βιντεάκι και περιμένουμε για να βγει και κανονικό. Τα πράγματα σου. Θα κάνει επανεκτέλεση η Ανδρομάχη. Έτσι νομίζω. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου Έλληνας τραγουδιστής? Αυτή τη στιγμή, Νίκος Χονομόπουλος. Γιατί? Γιατί είναι ο ψυχολόγος μου. Τι σημαίνει είναι ο ψυχολόγος? Είναι ο ψυχολόγος μου. Αυτός είναι ο ψυχολόγος μου. Τι σου στέλνει ο κόσμος στα social? Βλέπω κόσμο που με κάνει με γυαλιά και με κοιλιές, γελάω. Σε μιμούνται. Ναι, με μιμούνται. Τι να κάνω, εντάξει, τους αγαπάω, τους γουστάρω. Αλλά ακούω και άλλα άσχημα σχόλια. Δεν είναι DJ αυτός και το ένα και το άλλο. Θέλω να είμαι ένας πολύ καλός οικοδεσπότης στα μαγαζιά που έρχεται ο κόσμος. Έχουν έρθει προτάσεις μετά το virality? Παίζω σε όλη την Ελλάδα. Έχω περιοδεία στην Κύπρο, στην Αγγλία, στη Γερμανία και στην Ολλανδία. Από Μάρτιο και μετά έχουμε Αμερική και Αυστραλία. Όλα ελληνικά. Με το φλερτ πώς πάμε από το DJ booth? Σε φλερτάρουν οι γυναίκες? Χαμός. Πάμε πολύ καλά. Μετά το... Έχει ξεφύγει η φάση μετά το TikTok. Έχουμε ξεπεράσει τους μπάρμαν, παιδιά. Έχουμε ξεπεράσει τους μπάρμαν. Σταμάτη, μία αφιέρωση για τη Μαρία Μπακοδήμου. Αν υπάρχει παράδεισος, τότε είναι στα μάτια σου. Τότε είναι στα μάτια σου. Κορμιούν τα παλάτια σου. Σαν βασίλισσα μπήκα. Ναι, το έχουμε. Μπήκα.